Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Reload ώστε να δούμε το καινούριο map, τα καινούργια όπλα. Συγγνώμη που έχω να κάνω πολύ καιρό βίντεο και πάμε να αρχίσουμε. Έχω εδώ πέρα τον φίλο μου τον Ηλία και τον φίλο μου τον Αχιλλέα. Το lobby είναι πολύ ωραίο. Εδώ πέρα έχει το μέρος που είχε γίνει το Squid Game. Πέφτουμε. Οκ. Thunder Shotgun. Tactical Assault Rifle. Minis. Τι είναι εδώ? Secret Base. Εδώ πέρα τι είναι? Αου. Το πόνεσε. Πάω πάλι στο Secret Base αλλά με περισσότερη προσοχή. Αου. Παραγεννιέμαι. Ναι, η Season 3 είχε βγει χθες. Ouch! Είναι πολύ καλή. Δεν μπορώ να επιβιώσω παραπάνω. Πρέπει να φύγω επειγόντως για να ξαναγεννηθεί ο Αχιλλέας πριν πεθάνω. Όχι! Ναι! Πρέπει να ξαναγεννηθεί ο Ηλίας. Ο Αχιλλέας όμως όχι. Ανέβηκα. Σνόπτομπι. Μπράβο. Κι άλλος εκεί. 30. Έχει και φίλο. Σκότωσα. Όμως είμαι crack. Με one shot. Το ξέρω. Θα προσπαθήσω να βοηθήσω. Απλά είμαι κράκ. Θα πεθάνω. Ο Αχιλλέας σου σκότωσε. Μπράβο Αχιλλέα. Πράσινη πάμε. Red Eye Submachine Gun. Για όσοι δεν ξέρατε, αυτό το όπλο το κρατούσαν οι guards στο Squid Game. Οπότε είναι πολύ iconic για το Squid Game αυτό το όπλο. Όπα, είναι ατομολό. Όμως είμαι crack. Ouch, πού είναι? Από πάνω μπήκε. Μας μπήκε από πάνω. Προσπαθώ να ξεφύγω. Έχω καλό loot. Ηλία, αν μπορείς είμαι εδώ πέρα. Εσύ σε φάει και πεθάναμε.
Είναι ένα κτίριο που μοιάζει πολύ με το Squid Game. Έχουμε άτομα. Τον στοχεύω με το shotgun. Πού είναι? Εδώ πέρα έχει άτομο. Όχι! Όχι, με σκότωσε! Ηλία, ζήσε! Όχι! Όχι! Πέθανα! Βοήθεια! Είσαι καλύτερος shotgun από μένα. Ouch! Ouch! Πώς με βάρεσε! Dead! Είναι κι άλλος. Δεν είναι μόνο αυτός. Νομίζω. Ναι, είναι κι άλλος. Έχει και φίλο. Όμως πού βρίσκεται ο φίλος του? Πάμε να ανεβούμε τα σκαλιά. Να δώσω εκεί, ναι. 84 με το hand cannon. Έχει 2 άτομα. Εκεί πάνω είναι. Έρχεται προς εμάς. Μπράβο. Είναι κι άλλος νομίζω. Το tactical shotgun είναι ένα από τα αγαπημένα μου shotgun. Όπα! Μπράβο! Σε αυτή τη γύρα έχουμε παίξει πάρα πολύ καλά. Έχουμε κάνει και πολλά kills. Ο Ηλίας πέθανε. Τι κάνω? Ένας. Όχι! Θα φύγω με φλόμπερι. Oh my god! Πέσαμε σε squad! Αυτά είναι τα μειονεκτήματα το να παίζουμε μόνοι μας. Βλέπω τα άτομα. 29. Ouch! Από πού βαράνε? Όχι! Νόμιζα ότι είχα χτίσει wall εκεί. Τους βλέπω. Έχω μια σφαίρα. Αν την πετύχω θα πάει πολύ καλά το παιχνίδι. Έτσι πιστεύω τουλάχιστον. Πού είσαι? Βγάλ' το κεφαλάκι σου, προδότη. Dead! Τον σκότωσα! Άτομα εκεί!
86. Μπράβο. Εκεί πέρα έχει άτομο. Ouch. Αστόχισα. Κολυμπάει κάποιος. Κολυμπάει κάποιος εδώ μέσα. Δεν ξέρω ποιος είναι. Είμαι 39 HP και έχω άτομα. Όχι! Είναι κράκ! Ο Αγκούρης μόλις ψόφισε. Πήρα την μπλε πάμπ του. Μακάρι να καταφέρω να επιβιώσω χωρίς να πεθάνω. Παρακαλώ, μη με σκοτώσετε. Θα καταφέρω να μπω μες στο σπιτάκι. Τα ριμπούτς. Πρέπει να πεθάνω. Να κάνω drop. Έχει άτομα, έχουμε άτομα, άκουσα βήματα. Ouch! Πού ήτανε? Ήταν εκεί πέρα ακριβώς. Βοήθεια! Βγήκαμε τρίτη. Έχει κλείσει πολλή ώρα, οπότε πρέπει να σταματήσουμε το βίντεο. Ευχαριστώ για την υποστήριξη. Γεια σας.